Η θέληση προκαλείται από την πρόθεση. Α, καλά, άρχισε πάλι. Αν ο πολιτής θέλει οπωσδήποτε να πουλήσει και να συνεργαστεί με τον πελάτη, αυτό δεν είναι σίγουρο πως θα συμβεί, γιατί ο πελάτης μπορεί να αντιληφθεί την πρόθεση του πολιτή. Και η πραγματική πρόθεση είναι το κρίσιμο σημείο. Αν δεν είναι αποδεκτή αυτή η πρόθεση από τον πελάτη, τότε δεν πρόκειται να γίνει συμφωνία. Με απλά λόγια, αν ο πελάτης αντιληφθεί ότι νοιάζεσαι μόνο να κάνεις την πώληση γιατί χρειάζομαι ρευστότητα σαν ιδιοκτήτης επιχείρησης. Θέλω να πιάσω το στόχο για να πάρω τον μπόνους. Θέλω να ξεφορτωθώ παλιό στόκ. Θέλω να τελειώνω γρήγορα γιατί έχουμε και δουλειές. Είμαι πιεσμένη από τον προϊστάμενό μου και πρέπει να φέρω πωλήσεις για να μην μου κάνει άλλο bullying. τότε αυτό είναι εύκολα αντιληπτό όσο και αν προσπαθείς να το κρύψεις. Το 93% που επηρεάζει τη διαζώση και την τηλεφωνική επικοινωνία είναι η μη λεκτική συμπεριφορά. Όσο και αν προσπαθείς, τα παραπάνω θα φανούν. Παρένθεση. Αν συμβαίνει το ότι τρως bullying στη δουλειά, τότε εσύ φταίς που μένεις στην ίδια εταιρεία. Όχι αυτός ο άσχετος και ο ανεπαρκής προϊστάμενος ή ιδιοκτήτης επιχείρησης που κάθεσαι και ασχολείσαι ακόμα.